Σήμερα θα παίξουμε Dead Racing 2. Θα παίξουμε Sandbox Mode. There is no time limit, a crazy survivor's road. Ναι, ωραία. Αρχίσουμε να σκοτώνουμε κάποια ζόμπι. Oh, what the fuck. Θα μιλούσουμε λίγο. Oh, το Μπούστι τι κάνει. Είναι πολύ τρελό αγόρι. Ωραία, πάμε. Ναι, το ξέρω, το είναι για save. Oh, what the fuck. Και δεν έχω όπλα, σωστά. Δεν έχω. Λαλαλαλα. Τι είναι αυτό. Πάρω αυτό. Τώρα. Όχι, το θέλω αυτό. Θέλω και αυτό. Φύγε μακριά. Ω, μπογιά. Σου τη φέρω στο κεφάλι. Τι αμότο. Ωραία. Αυτό. Ποιο αργιό. Αυτό το σέρι. Το μου. Το είσαι σέρι. Το και την πύρα θα τη χρειαστώ κάποια στιγμή. Το αστέρι ρε. Τι έκανα όμως τώρα. Το έσβουσα. Θέλω. Πάρ' το αστέρι, πάρ' το αστέρι. Αυτό. Φύγε. Ω, πουτάνα. Έγινες κόκκινος. Φύγε από μπροστά μου. Ποιες πήρα. Δεν χρειάζεται. Α, έτσι. Sorry. Τι το μου αρέσει το κόλλο ρε το μεταβέ. Κάτσε. Πήδα. Πω, τι ωραία ρούχα. Ναι, πολύ ωραία. Πεινάει. Ωραία, πάμε παρακάτω. Θα είμαι στο Silver Strip. Μήπως λέει σιρτσάδικο. Κάτι τέτοιο είναι, ποτέ δεν ξέρεις. Πάμε. Άντε μωρή μαλακία. Ωραία, ξεκινάμε. Ωραία, πιες κάτι. να πιω. Θέλω να σκουπίσω τον κόλο μου. Άσε μου ένα χαρτί. Πεινάει. Θα σκουπίσω τον κόλο μου. Όχι, την κάμερα κρατάει. Κατάλαβες. Έλα, κλείσουμε και την πόρτα. Πεινάω. Ξέρεις. Oh, what the fuck. Μαλάκα, χέστηκα πάνω μου. Μπάτσος. Θέλω το πιστόλι του. Πού είναι το πιστόλι του. Κάπου έχει ένα πιστόλι. Πάντα θα. Μαλάκα, τι στο μπούτσο. Πώς θα τα φάω όλα αυτά εγώ. What the fuck. Θα σπάσει. Ξέρω. Εδώ μέσα. Κλείσε την πόρτα. Μαλάκα. Δεν πέφτει. Λοιπόν, πάμε. Όχ. Shit. Την έχουμε γαμίσει. Έλα, τι μου είπες. Μαλακία κάναμε. Ξέρεις πόσα ζόμπι μπορεί να έχει εδώ μέσα. Θα μας πάρουνε. Αλλά δεν προγείς, δεν πειράζει. Εντάξει. Είναι πιο εύκολο. Μην το κάνεις και με το γέρο. Βρες, κουβαλάει όπλο. Να μην σε σκοτώσει. Να σκοτώσει τους φίλους. Του κάνανε θροσκίδηση. Που τους σκοτώσανε δηλαδή. Αυτό δεν ανατινάζεται γαμότο. Και μια έχεις βάψει. Δυναμίτες. Ναι. Πάρ' και τον άλλον. Έτσι θα πιούμε μπύρα. Θα πάρουμε και αυτό το δυναμίτη. Ωραία, τώρα τι όπλο θα πάρεις. Τώρα απαλό. Άνοιξες. Σίδερα χρήση από να παίρνει και ένα τρένο. Φως, του κάνει λιώμα. Πού πας. Δεν έχω ιδέα που πάμε. Να σου πω και αυτό.
Όχι όπου θέλεις πας. Το sandbox είναι για να κάνεις ό,τι γουστάρεις. Ναι, το ξέρω, αλλά δεν έχω ιδέα που πάμε. Τι είναι αυτό, μουστάρδα? Θέλω τη μουστάρδα. Τι είναι αυτό, κάτσε. Box of nails. Άμα το... Καλά. Το χρειαζόμαστε. Δυναμίτη. Τι είναι αυτό, αμάξι. Άμα μπορώ να το οδηγήσω. Άμα αφήνει. Με ποιο το κάνεις? Ναι. Με Όπως το στο βίντεο. GTA. Θέλω να ανοίξω τις ειρήνες. Πάντα με στο GTA. Με το χ. Ναι, μωρή πουτάνα. Έχω σκοτώσει 47 ζόμπι. 47 δολοφονίες μέσα σε μία μέρα. 50. 3. 54. 56. 57. 58. Σου πατήσα τα αρχίδια. Ναι, ναι. Μα το ζώμι δεν έχει αρχίδια. Έχει μουνί, ναι. Oh, what the fuck. Κατέβα. 75 ζόμπι. What the fuck. Από εδώ είναι και η ειρήνη, την πατάω. Και ειρήνη. Oh. Oh, what the fuck. Χάλασε το μπουρδέλο. Μαλακία. Τώρα εγώ πώς θα ξεφύγω. Με το τρέξιμο. Ανέβα πάνω. Μη φοβάσαι, δεν θα κάνω. Βρήκα από να πάω πάνω να φτιάξω όπλο. Αυτό το θέλω. Κόμπο drift. Έκλειστο. Γιατί δεν το θέλω. Γαμίσαμε. Κοίτα πως πάει. Φόρμουλα, Με 600 δεν τρέχει. Αδερφούλη. Στο γάμα. Ωραία, Λοιπόν, εδώ έχουμε πολλά πράγματα. αυτό. Οπότε, Να φέρεις πίσω όπλο. βενζίνη, κάτσε. Πού να ρίξουμε δυναμίτη. Εκεί. Έχεις κι άλλον ένα εδώ που είναι πολλά. Ναι ρε, τη μάνα σας. Πάτε ρόπαλο και πάρει τις βίδες και φτιάξει το. Αυτό ελπίζω να είναι εκρηκτικό. Ποιο? Αυτό. Είναι τέτοιο. Θέλω να τη φορέσω. Δεν τη φοράει. Ωραία. Κάτσε, εγώ λέω να πετάξουμε και αυτό έτσι όπως είναι. Πάρε σκουπίδι και να φας. Λοιπόν, να τους ρίξουμε και λίγο με νεροπίστολο. Ωραία, πεθαίνει με το νερό, πλάκα κάνεις. Όχι. Πάμε εδώ μέσα. Όχι πολλά. Μαλάκα, γουστάρω. Όχι, το θέλω, μπορώ να το φτιάξω με κάτι. Τις βίδες πάρε. Λοιπόν, έχουμε αυτά τα μ' αρέσουν. Βάζουμε αυτό εδώ. Δεν μπορούμε αυτό. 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 Κόπηκε. Για να δούμε το όπλο. Τι ρίχνει. Γαμάει μαλάκα. Ωραία. Έχουμε ένα από αυτό. Αυτό. Ποιο? Δεν ξέρω, θα δω. Όχι, γιατί θα φορέσει καπέλο. Όχι. Δεν υπάρχει. Με την πύρα. Δεν την πήρα, για να δούμε.
Όχι. Με Blade. Με τι? Μερόπαλο. Κάτι... Ωραία, λοιπόν, έχουμε αυτό, αλλά έχουμε και αυτό. Βλακεία. Τι βλακεία ρε. Μην ξέρεις τι κάνει. Ξέρεις τι κάνει. Ναι, γεμάτο είναι αυτό. Ναι, πώς πυροβολάς. Και έχουμε και ένα... Αν πυροβολάς. Αυτό γίνεται... Όχι. Ωραία. Bye! Θα σας δω την επόμενη φορά στο Dead Racing. 2. Ναι, Ή θα παίξουμε με Mortal Kombat. Dead Racing. Έχουμε σκοτώσει 97, wow. Απλά θα μείνουμε εδώ να κρυφτούμε για λίγο και μετά θα ξαναπαίξουμε. Bye. Bye! Ένα ζόμπι το έκανε αυτό, όχι εγώ. Ναι.